Σε αυτή την παρουσίαση θα μιλήσουμε για τους τυχαίους αριθμούς και τη χρήση τους στο Arduino, ενώ θα παρουσιάσουμε και ένα αντίστοιχο πρόγραμμα με τη μορφή ενός απλού παιχνιδιού. Πολλές φορές προκύπτει η ανάγκη για να εκτελέσουμε κάποιες λειτουργίες με τυχαίο τρόπο. Για παράδειγμα, όταν θέλουμε να ρίξουμε ένα ψηφιακό ζάρι, να ανακατέψουμε μία ψηφιακή τράπουλα, να επιλέξουμε αριθμούς για ένα ψηφιακό παιχνίδι τύχης, να ενεργοποιούμε και να απενεργοποιούμε με τυχαία σειρά κάποια συνδεδεμένα LED στο Arduino ή γενικότερα σε εφαρμογές εξομοίωσης, κρυπτογραφίας, αλλά και όπου απαιτείται μία μη προβλέψιμη συμπεριφορά που δεν ακολουθεί κάποια μοτίβα. Έτσι, θα λέγαμε ότι υπάρχουν δύο βασικοί τρόποι παραγωγής τυχαίων αριθμών. Ο πρώτος τρόπος βασίζεται στη χρήση και μέτρηση φυσικών φαινομένων που γνωρίζουμε εκ των προτέρων ότι εκδηλώνονται με τυχαίο τρόπο, όπως είναι για παράδειγμα η μέτρηση του ηλεκτρομαγνητικού θορύβου ή της κοσμικής ακτινοβολίας. Ο δεύτερος τρόπος, ο οποίος και μας ενδιαφέρει, βασίζεται στη χρήση αλγορίθμων, οι οποίοι παράγουν μεγάλου μήκους ακολουθίες τυχαίων αριθμών. Το βασικό χαρακτηριστικό όμως αυτών των ακολουθιών είναι ότι βασίζονται σε μία προκαθορισμένη αρχική τιμή που τη λέμε και seed. Χρήση της ίδιας αρχικής τιμής, δηλαδή του ίδιου seed, έχει ως αποτέλεσμα την παραγωγή της ίδιας ακριβώς ακολουθίας τυχαίων αριθμών, η οποία μάλιστα επαναλαμβάνεται, αν και με μία σχετικά μεγάλη περίοδο. Έτσι, τους τυχαίους αριθμούς που παράγονται με τη μέθοδο που μόλις αναφέραμε, τους ονομάζουμε ψευδοτυχαίους αριθμούς. Στη γλώσσα προγραμματισμού του Arduino και προκειμένου να δημιουργήσουμε έναν τυχαίο αριθμό, χρησιμοποιούμε τις δύο συναρτήσεις random και random seed. Η συνάρτηση random μπορεί να κληθεί με μία ή δύο παραμέτρους. Έτσι, στην πρώτη περίπτωση θα μας επιστρέψει έναν ψευδοτυχαίο ακέραιο αριθμό από το 0 μέχρι την τιμή της παραμέτρου που δώσαμε, μείον μία μονάδα, ενώ στη δεύτερη περίπτωση θα μας επιστρέψει έναν ψευδοτυχαίο αριθμό στο διάστημα από την τιμή που αντιστοιχεί στην πρώτη παράμετρο μέχρι την τιμή που αντιστοιχεί στη δεύτερη παράμετρο, μείον μία μονάδα. Η συνάρτηση random seed με μία παράμετρο seed χρησιμοποιείται προκειμένου να αρχικοποιήσουμε τη γεννήτρια παραγωγής τυχαίων αριθμών με βάση την παράμετρό της seed. Δηλαδή, ανάλογα με την τιμή που θα έχει παράμετρο seed, θα παραχθεί και μία διαφορετική ακολουθία ψευδοτυχαίων αριθμών. Έτσι, εάν για παράδειγμα σε ένα πρόγραμμα Arduino χρησιμοποιούμε μία στατική τιμή ως seed, τότε σε κάθε εκτέλεση του προγράμματός μας θα παράγονται οι ίδιοι ακριβώς τυχαίοι αριθμοί και με την ίδια ακριβώς σειρά εμφάνισης. Αν και μερικές φορές η προαναφερθήσα διαπίστωση μπορεί να είναι μία επιθυμητή συμπεριφορά, όπως για παράδειγμα σε περιπτώσεις εξφαλμάτωσης ενός προγράμματος, συνήθως δεν μας εξυπηρετεί. Έτσι, μία λύση είναι η αρχικοποίηση της γεννήτριας τυχαίων αριθμών με χρήση ενός δυναμικού seed, δηλαδή ενός seed του οποίου η τιμή διαφοροποιείται σε κάθε εκτέλεση του προγράμματός μας και κάτι το οποίο θα έχει ως αποτέλεσμα να παράγονται διαφορετικές ακολουθίες τυχαίων αριθμών. Σε αυτή μας την επιδίωξη μας βοηθούν οι συναρτήσεις του Arduino Analog Grid και Millis. Με την πρώτη συνάρτηση Analog Grid διαβάζουμε την τιμή ενός αναλογικού pin στο οποίο δεν έχουμε συνδέσει κάποιο περιφερειακό, με αποτέλεσμα η τιμή που θα διαβάζουμε να μεταβάλλεται λόγω του ηλεκτρομαγνητικού και όχι μόνο θορύβου του περιβάλλοντος χώρου. Με τη δεύτερη συνάρτηση Millis υπολογίζουμε τα milliseconds που έχουν περάσει από τη στιγμή που το πρόγραμμά μας ξεκίνησε να εκτελείται, εξασφαλίζοντας έτσι τη διαφορετικότητα κάθε seed τουλάχιστον για περίπου 50 ημέρες. Ωραία όλα όσα αναφέραμε. Τι ακριβώς όμως σημαίνει όταν λέμε ότι παράγονται οι ίδιες ακολουθίες τυχαίων αριθμών όταν χρησιμοποιούμε το ίδιο seed? Για να το κατανοήσουμε λίγο καλύτερα, ας δούμε ένα παράδειγμα προγράμματος στο Arduino, το οποίο αρχικοποιεί τη γεννήτρια τυχαίων αριθμών με τη χρήση ενός seed που παραμένει ίδιο σε κάθε εκτέλεση. Έτσι, στην αρχή του προγράμματος απλώς δηλώνουμε τη μεταβλητή random number, η οποία θα χρησιμοποιηθεί για να αποθηκεύει τον τυχαίο αριθμό
που θα δημιουργούμε με τη χρήση της γεννήτριας τυχαίων αριθμών στο Arduino, δηλαδή τη συνάρτηση random. Η μεταβλητή αυτή, επειδή δηλώνεται στην αρχή του προγράμματος και έξω από όλες τις υπόλοιπες συναρτήσεις, είναι ορατή για ανάγνωση ή τροποποίηση από όλα τα σημεία του προγράμματός μας. Συνεχίζουμε με τη βασική συνάρτηση αρχικοποίηση setup, η οποία χρησιμοποιείται για την αρχικοποίηση της σηριακής θύρας του Arduino, αλλά και για την αρχικοποίηση της γεννήτριας τυχαίων αριθμών. Συγκεκριμένα, με την εντολή Serial Begin 57600, αρχικοποιούμε τη σηριακή θύρα σε ταχύτητα 57600 bps. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να τονιστεί πως η ταχύτητα αρχικοποίησης της σηριακής θύρας θα πρέπει να συμπίπτει με την ταχύτητα που δηλώνεται στο Serial Monitor του Arduino IDE, όπως βλέπετε και στην εικόνα εδώ. Το Serial Monitor αποτελεί μέρος του Arduino IDE και μας επιτρέπει να αλληλοεπιδρούμε με το Arduino μέσω της σηριακής του θύρας. Μετά, ακολουθεί η δήλωση Random Seed 100, όπου αρχικοποιούμε τη γεννήτρια τυχαίων αριθμών και για seed χρησιμοποιούμε τον ακέραιο αριθμό 100, μία αυθαίρετη επιλογή. Στη συνέχεια, απλά εκτυπώνουμε μία κενή γραμμή στη σηριακή θύρα με χρήση της δήλωσης Serial println. Συνεχίζοντας, έχουμε την καρδιά του προγράμματος, δηλαδή τη βασική συνάρτηση loop, η οποία εκτελείται επαναλαμβανόμενα. Η πρώτη δήλωση random number ίσον random 010 δημιουργεί έναν τυχαίο αριθμό, ο οποίος λαμβάνει ακέραιες τιμές στο κλειστό διάστημα από 0 έως και 9. Παρατηρήστε δηλαδή ότι η δεύτερη παράμετρος και άνω όριο της συνάρτησης random 010 δεν συμπεριλαμβάνεται στο διάστημα τιμών για τους αριθμούς που επιστρέφονται. Ο επιστρεφόμενος τυχαίος αριθμός της συνάρτησης random αποθηκεύεται στη μεταβλητή random number. Τώρα, η τιμή που αντιστοιχεί στη μεταβλητή random number, δηλαδή ο τυχαίος αριθμός που δημιουργήσαμε στην προηγούμενη δήλωση, εκτυπώνεται στη σηριακή θύρα του Arduino με χρήση της δήλωσης Serial Print Random Number. Προσέξτε όμως ότι αυτή τη φορά, επειδή χρησιμοποιείται η μέθοδος print και όχι η μέθοδος println του αντικειμένου serial, δεν αλλάζουμε γραμμή. Με παρόμοια λογική, εκτυπώνουμε έναν χαρακτήρα καινού διαστήματος space με τη δήλωση serial print και με διπλά εισαγωγικά και ένα κενό χαρακτήρα ενδιάμεσα. Τέλος, με τη δήλωση delay 1000, το πρόγραμμα θα κάνει μία παύση διάρκειας 1 δευτερολέπτου και μετά θα επιστρέψουμε στην πρώτη δήλωση της συνάρτησης loop, δηλαδή εδώ, και θα επαναληφθούν τα προαναφερθέντα. Επειδή σκοπός του συγκεκριμένου παραδείγματος είναι η επίδειξη της επίδρασης όταν χρησιμοποιούμε το ίδιο seed για την αρχικοποίηση της γεννήτριας τυχαίων αριθμών, αφήνουμε το πρόγραμμα να εκτυπώσει 10 τυχαίους αριθμούς, όπως φαίνεται και στην πρώτη γραμμή εδώ. Με το που εμφανιστεί και ο 10ος αριθμός, δηλαδή ο αριθμός 9, πατάμε το κουμπί Reset στη πλακέτα Arduino. Αυτό που θα συμβεί είναι ότι η εκτέλεση του προγράμματος θα ξεκινήσει από την αρχή, από τη δήλωση δηλαδή της μεταβλητής Random Number, εδώ, ενώ θα επαναληφθούν όσα αναφέραμε και προηγουμένως. Έτσι, εν τέλει θα σχηματιστεί και η δεύτερη γραμμή με τους τυχαίους αριθμούς, όπως βλέπετε και εδώ. Παρόμοια με πριν, με το που εμφανιστεί ο 10ος αριθμός στη δεύτερη γραμμή αυτή τη φορά, πατάμε και πάλι το κουμπί Reset. Και πάλι η εκτέλεση του προγράμματος ξεκινάει από την αρχή για να φτάσουμε εν τέλει και στο σχηματισμό της τρίτης γραμμής. Τελικά, αυτό που παρατηρούμε είναι ότι οι αριθμοί κάθε γραμμής έχουν την ίδια τιμή, ενώ εμφανίζονται και με την ίδια ακριβώς σειρά. Η αλήθεια είναι πως και 100 αριθμούς να εκτυπώναμε σε κάθε γραμμή με το πρόγραμμά μας, θα καταλήγαμε στο ίδιο συμπέρασμα. Η εξήγηση έγκυται στη δήλωση Random Seed 100 μέσα στη συνάρτηση Setup. Έτσι, επειδή σε κάθε εκτέλεση του προγράμματός μας αρχικοποιούμε τη γεννήτρια τυχαίων αριθμών κάνοντας χρήση πάντα της ίδιας τιμής, δηλαδή της τιμής 100, εν τέλει παράγονται και οι ίδιες ακολουθίες τυχαίων αριθμών. Στην περίπτωση αυτή θα δούμε πόσο επηρεάζεται η παραγωγή τυχαίων αριθμών όταν αρχικοποιούμε τη γεννήτρια τυχαίων αριθμών
με τη χρήση ενός seed, του οποίου η τιμή αλλάζει δυναμικά. Έτσι, έχουμε ακριβώς τον ίδιο κώδικα με πριν, με τη μόνη διαφορά να εντοπίζεται στη δήλωση αρχικοποίησης της γεννήτριας στοιχείων αριθμών εδώ. Ενώ στην προηγούμενη περίπτωση καλούσαμε τη συνάρτηση random seed με μία παράμετρο ίση με την τιμή 100, σε αυτή την περίπτωση, ως παράμετρο, περνάμε το αποτέλεσμα της συνάρτησης analogread 0. Η συνάρτηση analogread με παράμετρο 0 μας επιστρέφει την τρέχουσα τιμή που αντιστοιχεί στο ασύνδετο αναλογικό pin 0 της πλακέτας Arduino, ενώ η τιμή αυτή θα λαμβάνει τιμές από το 0 μέχρι και το 1023. Έτσι, επειδή δεν υπάρχει κάποιο περιφερειακό συνδεδεμένο στον αναλογικό ακροδέκτη 0, η συνάρτηση θα επιστρέφει τυχαίες τιμές, οι οποίες θα επηρεάζονται από τις συνθήκες του περιβάλλοντος χώρου, όπως είναι για παράδειγμα ο ηλεκτρομαγνητικός θόρυβος. Ας δούμε λοιπόν πώς επηρεάζουν τα προαναφερθέντα την παραγωγή των τυχαίων αριθμών του προγράμματος. Έτσι, στη πρώτη γραμμή, με το που εμφανιστεί ο δέκατος τυχαίος αριθμός, δηλαδή ο 5, πατάμε το κουμπί Reset στη πλακέτα Arduino. Αυτό έχει ως συνέπεια να εκτελεστεί το πρόγραμμα από την αρχή. Όταν η ροή εκτέλεσης φτάσει και πάλι στη δήλωση Random Seed Analogread 0, αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα η γεννήτρια τυχαίων αριθμών να αρχικοποιηθεί με τη τρέχουσα τιμή που θα διαβάσουμε από τον ασύνδετο αναλογικό ακροδέκτη 0 της πλακέτας Arduino, κάτι το οποίο θα οδηγήσει στην παραγωγή μιας διαφορετικής ακολουθίας τυχαίων αριθμών. Έτσι, και αυτή τη φορά θα σχηματιστεί η δεύτερη γραμμή με τους τυχαίους αριθμούς όπως βλέπετε και εδώ, ενώ αφού εκτυπωθεί και ο δέκατος τυχαίος αριθμός, δηλαδή ο 3, πατάμε το κουμπί Reset στη πλακέτα Arduino, το οποίο θα έχει ως συνέπεια να εκτελεστεί το πρόγραμμά μας από την αρχή και εν τέλει να σχηματιστεί και η τρίτη γραμμή με τους αντίστοιχους τυχαίους αριθμούς. Αυτό που παρατηρούμε, σε αντίθεση με την προηγούμενη διαφάνεια, όπου η αρχικοποίηση της γεννήτριας τυχαίων αριθμών γινόταν πάντα με το ίδιο seed, είναι πως τώρα παράγονται τυχαίοι αριθμοί οι οποίοι σε κάθε εκτέλεση του προγράμματός μας διαφέρουν. Δηλαδή, επειδή το seed της γεννήτριας τυχαίων αριθμών είναι διαφορετικό, κάθε φορά που εκτελούμε το πρόγραμμά μας παράγονται και διαφορετικές ακολουθίες τυχαίων αριθμών. Ας δούμε όμως μαζί ένα πρόγραμμα υπό τη μορφή ενός απλού παιχνιδιού, το οποίο, κάνοντας χρήση της γεννήτριας τυχαίων αριθμών, καλεί το χρήστη παίκτη να μαντέψει επιτυχώς το μυστικό αριθμό μέσα σε συγκεκριμένο πλήθος προσπαθειών. Η αλληλεπίδραση του χρήστη παίκτη με το Arduino γίνεται μέσω του Serial Monitor, που του επιτρέπει να διαβάζει αλλά και να γράφει από και προς τη σηριακή θύρα του Arduino. Αρχικά, εδώ, βλέπουμε υπομορφή σχολείων τον τίτλο του παιχνιδιού, καθώς και ότι κάνοντας χρήση του Serial Monitor του Arduino θα πρέπει να προσπαθήσουμε να μαντέψουμε το μυστικό αριθμό. Μετά, ακολουθούν 3 δηλώσεις μεταβλητών. Πιο συγκεκριμένα, η πρώτη μεταβλητή με ονομασία Incoming Data χρησιμοποιείται για την αποθήκευση των δεδομένων που λαμβάνουμε στη σηριακή θύρα του Arduino. Αυτά τα δεδομένα αντιπροσωπεύουν τον αριθμό που επιλέγει σε κάθε προσπάθειά του ο χρήστης. Η επόμενη μεταβλητή είναι αυτή με την ονομασία Secret Number και θα χρησιμοποιηθεί για την αποθήκευση του μυστικού αριθμού που παράγεται μέσω της γεννήτριας τυχαίων αριθμών. Ακολουθεί η μεταβλητή με την ονομασία Trace Counter, η οποία, όπως προδίδει και η ονομασία της, χρησιμοποιείται ως μετρητής για τις προσπάθειες του χρήστη. Παρατηρήστε ότι και οι 3 προαναφερθήσεις μεταβλητές είναι τύπου δεδομένων int, ενώ δεν αρχικοποιούνται σε κάποια τιμή. Επιπλέον, λόγω του ότι δηλώνονται έξω από όλες τις συναρτήσεις του προγράμματός μας, θα είναι καθολικές μεταβλητές, δηλαδή ορατές και προσβάσιμες από όλα τα σημεία του κώδικά μας. Στη συνέχεια, ακολουθεί η βασική συνάρτηση κάθε προγράμματος Arduino Setup. Η πρώτη δήλωση Serial Begin 57600 αρχικοποιεί τη σηριακή θύρα του Arduino σε ταχύτητα ίση με 57.600 bps. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να διευκρινίσουμε
ότι η ταχύτητα της συριακής θύρας που θα επιλέξουμε μέσα από το Serial Monitor του Arduino θα πρέπει να συμπίπτει με την ταχύτητα αρχικοποίησης που δηλώσαμε εδώ με τη Serial Begin. Συνεχίζοντας με την επόμενη δήλωση Delay 6000, αυτό που συμβαίνει είναι ότι θα καθυστερήσει η εκτέλεση του προγράμματός μας για 6 δευτερόλεπτα, ώστε για παράδειγμα ο χρήστης να έχει τον απαραίτητο χρόνο και να ανοίξει το Serial Monitor. Η επόμενη δήλωση Random Seed Analog Read 0 αρχικοποιεί τη γεννήτρια τυχαίων αριθμών χρησιμοποιώντας ένα δυναμικό seed το οποίο διαφοροποιείται από εκτέλεση σε εκτέλεση του παιχνιδιού, διαβάζοντας την τιμή από το ασύνδετο αναλογικό pin 0. Επόμενο βήμα είναι η δημιουργία του μυστικού αριθμού μέσω της συνάρτησης Random 010. Η κλίση της συνάρτησης με παραμέτρους 0 και 10 θα μας επιστρέψει έναν ακέραιο αριθμό από το 0 μέχρι και το 9. Αυτός ο αριθμός αποθηκεύεται στη μεταβλητή Secret Number. Στην επόμενη δήλωση Trace Counter ίσον 5 αρχικοποιούμε το μετρητή προσπαθειών του παίκτη σε 5 και έτσι ο χρήστης θα έχει 5 προσπάθειες για να μαντέψει σωστά το μυστικό αριθμό. Οι επόμενες 3 δηλώσεις Serial Print απλά εκτυπώνουν τα αντίστοιχα μηνύματα στη συριακή θύρα ώστε ο παίκτης να ενημερωθεί τόσο για το ότι το παιχνίδι ξεκίνησε όσο και για το ότι θα πρέπει να επιλέξει έναν αριθμό από το 0 μέχρι και το 9. Συγκεκριμένα, η πρώτη δήλωση Serial Print ln εκτυπώνει το μήνυμα Welcome to the Guess the Number Game και μετά αλλάζει γραμμή. Στη συνέχεια αλλάζουμε και πάλι γραμμή με τη δήλωση Serial Print ln, ενώ τέλος η δήλωση Serial Print εκτυπώνει το μήνυμα Give your number 09 χωρίς όμως να αλλάξει γραμμή. Αυτό συμβαίνει ώστε μόλις διαβάσουμε τον αριθμό που επέλεξε ο χρήστης να τον εμφανίσουμε δίπλα στο μήνυμα αυτό. Έχοντας πλέον αρχικοποιήσει τις μεταβλητές μας, ρυθμίσει τη συριακή θύρα του Arduino, δημιουργήσει το μυστικό αριθμό και εκτυπώσει τα αντίστοιχα μηνύματα, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στην καρδιά του παιχνιδιού, εκεί δηλαδή όπου συμβαίνει η αλληλεπίδραση με το χρήστη παίκτη στη βασική συνάρτηση loop. Όπως ίσως θα έχετε ήδη παρατηρήσει, η όλη λειτουργία βασίζεται στη δομή ελέγχου if-else if, αλλά ας δούμε όμως λίγο καλύτερα και τον τρόπο που επιτυχάνεται η επιθυμητή λειτουργία του παιχνιδιού. Ξεκινάμε με μία απλή δομή ελέγχου if, που για συνθήκη ελέγχου έχει την έκφραση Serial Available μεγαλύτερο του 0. Η συγκεκριμένη έκφραση αληθεύει όταν στη συριακή θύρα του Arduino υπάρχουν δεδομένα τα οποία δεν έχουμε διαβάσει, δεδομένα δηλαδή που είναι διαθέσιμα προς ανάγνωση. Στην περίπτωση που το αποτέλεσμα της συνθήκης ελέγχου Serial Available μεγαλύτερο του 0 είναι ψευδές, τότε αυτό που συμβαίνει είναι να μην εκτελεστούν οι δηλώσεις που βρίσκονται εντός του σώματος της if, δηλαδή όλες αυτές οι εντολές, μέχρι το άγκιστρο που κλείνει το σώμα της if εδώ. Ενώ, επειδή η loop εκτελείται επαναλαμβανόμενα, η ροή εκτέλεσης θα επιστρέψει και πάλι στην αρχή της loop, με συνέπεια να εκτελεστεί και πάλι η συνθήκη ελέγχου της if, δηλαδή η Serial Available μεγαλύτερο του 0. Τώρα, στην περίπτωση που το αποτέλεσμα της συνθήκης ελέγχου είναι αληθές, δηλαδή υπάρχουν δεδομένα στη συριακή θύρα για ανάγνωση, κάτι το οποίο συνεπάγεται πως ο χρήστης έδωσε έναν αριθμό, τότε με τη δήλωση Incoming Data ίσον Serial Read διαβάζουμε τον αριθμό που έδωσε ο χρήστης και τον αποθηκεύουμε στη μεταβλητή Incoming Data. Για την ακρίβεια, διαβάζουμε την άσκη αριθμητική αναπαράσταση που αντιστοιχεί στο χαρακτήρα που έδωσε ο χρήστης. Για αυτό το σκοπό, αφαιρούμε από τη μεταβλητή Incoming Data το 48, ώστε εν τέλει η αριθμητική αναπαράσταση να αντιστοιχεί στην αριθμητική αξία του χαρακτήρα που έδωσε ο χρήστης. Στη συνέχεια, εκτυπώνουμε τον αριθμό που επέλεξε ο χρήστης, ώστε αυτός να εμφανιστεί δίπλα στο μήνυμα που εκτυπώσαμε νωρίτερα με την εντολή Serial Print Give your number 09 εδώ. Ας δούμε όμως λίγο καλύτερα το πώς μετατρέπουμε την άσκη τιμή του χαρακτήρα που επέλεξε ο χρήστης στην αντίστοιχη αριθμητική αξία. Αν υποθέσουμε ότι ο χρήστης επέλεξε το χαρακτήρα 5, τότε εμείς θα διαβάσουμε μέσω της Serial Read την DEC τιμή που αντιστοιχεί στο χαρακτήρα 5, δηλαδή την τιμή 53. Έτσι, για να μετατρέψουμε αυτή την αριθμητική τιμή σε μια τιμή που θα αντιστοιχεί στην αριθμητική αξία του χαρακτήρα του χρήστη, αφαιρούμε 48 και πλέον η μεταβλητή μας θα περιέχει την τιμή 53 - 48 ίσον 5. Δηλαδή, με απλά λόγια,
Με τη μέθοδο αυτή μετατρέπουμε έναν αριθμητικό χαρακτήρα στην αντίστοιχη αριθμητική του αξία. Έχοντας πλέον διαβάσει και μετατρέψει κατάλληλα τον αριθμό του χρήστη, πρέπει να το συγκρίνουμε με το μυστικό αριθμό, προκειμένου να αποφασίσουμε για τις λειτουργίες που θα εκτελέσει το πρόγραμμά μας. Έτσι, χρησιμοποιώντας μία δομή ελέγχου if-else-if, αρχικά ελέγχουμε εδώ εάν ο αριθμός του χρήστη ισούται με το μυστικό αριθμό. Έτσι, εάν η έκφραση incoming data ίσον secret number είναι αληθής, τότε θα εκτελεστούν οι δηλώσεις του σώματος if. Πιο συγκεκριμένα, με τη δήλωση serial println θα εκτυπώσουμε το μήνυμα correct bingo και θα αλλάξουμε γραμμή. Μετά θα αλλάξουμε άλλη μια γραμμή με τη δήλωση serial println, ενώ μετά θα εκτυπώσουμε το μήνυμα game will end in 3 seconds, αλλάζοντας και πάλι γραμμή. Στη συνέχεια θα καθυστερήσουμε την εκτέλεση για 1 δευτερόλεπτο και μετά θα εκτυπώσουμε το μήνυμα 3, ενώ μετά θα αλλάξουμε γραμμή. Παρόμοια, θα καθυστερήσουμε άλλο 1 δευτερόλεπτο και μετά θα εκτυπώσουμε το μήνυμα 2, ενώ μετά θα αλλάξουμε γραμμή. Μετά, πάλι θα καθυστερήσουμε την εκτέλεση για 1 δευτερόλεπτο, εκτυπώνοντας το μήνυμα 1 και τέλος θα περιμένουμε 1 δευτερόλεπτο ακόμα, εκτυπώνοντας το μήνυμα Game Over. Η τελευταία δήλωση Serial End απλά κλείνει τη συριακή θύρα του Arduino. Τα προαναφερθέντα καλύπτουν την περίπτωση όπου ο χρήστης θα μαντέψει επιτυχώς το μυστικό αριθμό. Τι συμβαίνει όμως όταν ο χρήστης αποτύχει να μαντέψει σωστά, όταν δηλαδή η έκφραση incoming data ίσον secret number εδώ είναι ψευδής? Τότε η ροή εκτέλεσης του προγράμματος περνάει εδώ στην else if incoming data διαφορετικό του secret number, λογικό και tries counter μεγαλύτερο του 1. Η συνθήκη ελέγχου εδώ είναι η σύνθετη έκφραση incoming data διαφορετικό του secret number, λογικό και tries counter μεγαλύτερο του 1, και για να είναι αληθής θα πρέπει να αληθεύουν και οι δύο υποεκφράσεις incoming data διαφορετικό του secret number και tries counter μεγαλύτερο του 1. Δηλαδή, για να είναι αληθής η σύνθετη έκφραση που αναφέραμε, θα πρέπει τόσο ο αριθμός του χρήστη να μην είναι ίσος με το μυστικό αριθμό, όσο και ο μετρητής προσπαθειών για τις υπολοιπόμενες προσπάθειές του να είναι μεγαλύτερος του 1. Έτσι, στην περίπτωση αυτή διαχειριζόμαστε το σενάριο όπου ο χρήστης αποτυχάνει να μαντέψει σωστά τον αριθμό, αλλά του απομένουν και άλλες προσπάθειες. Η δήλωση tries counter ίσον tries counter -1 μειώνει κατά μία μονάδα το μετρητή για τις υπολοιπόμενες προσπάθειες του χρήστη, ενώ η επόμενη δήλωση serial print εκτυπώνει στη συριακή θύρα του Arduino το κείμενο wrong, try again, tries left, χωρίς να αλλάξει γραμμή. Μετά, η δήλωση serial println tries counter εκτυπώνει στη συριακή θύρα την τιμή του μετρητή υπολοιπόμενων προσπαθειών του χρήστη και αλλάζει γραμμή. Τέλος, η επόμενη δήλωση serial print εκτυπώνει το κείμενο give your number 09 χωρίς να αλλάξει γραμμή. Μέχρι αυτό το σημείο έχουμε καλύψει τόσο το σενάριο όπου ο χρήστης μαντεύει σωστά το μυστικό αριθμό, όσο και όταν αποτυχάνει να μαντέψει σωστά το μυστικό αριθμό, αλλά του απομένουν και άλλες προσπάθειες. Ας δούμε λοιπόν και τι συμβαίνει στην περίπτωση που δεν καλύπτεται από τα προαναφερθέντα, δηλαδή όταν ο χρήστης όχι μόνο αποτύχει να μαντέψει σωστά το μυστικό αριθμό, αλλά και δεν του απομένουν άλλες προσπάθειες. Σε αυτή την περίπτωση εκτελείται η else της δομής if-else-if για να καλύψει το χειρότερο σενάριο για το χρήστη παίκτη. Έτσι, η πρώτη δήλωση serial println εκτυπώνει στη συριακή θύρα το μήνυμα wrong you lose και αλλάζει γραμμή. Η επόμενη δήλωση serial println απλά αλλάζει γραμμή, ενώ η δήλωση serial print εκτυπώνει στη συριακή θύρα το μήνυμα secret number was χωρίς να αλλάξει γραμμή. Η δήλωση serial println secret number εκτυπώνει την τιμή της μεταβλητής secret number, την τιμή δηλαδή του μυστικού αριθμού που απέτυχε να μαντέψει σωστά ο χρήστης. Στη συνέχεια, καθυστερούμε την εκτέλεση του προγράμματος για 1 δευτερόλεπτο με τη δήλωση delay 1000. Το σώμα της cells ολοκληρώνεται με την εκτύπωση του μηνύματος game over και αλλαγή γραμμής, καθώς και με το κλείσιμο της συριακής θύρας του Arduino με τη δήλωση serial end. Έτσι, με βάση τα όσα αναφέραμε, υλοποιείται η λειτουργία ενός απλού προγράμματος παιχνιδιού, όπου ο χρήστης παίκτης καλείται να μαντέψει έναν τυχαίο αριθμό.
Για να δούμε όμως και την έξοδο του προγράμματος, τόσο για όταν αποτύχουμε να μαντέψουμε το μυστικό αριθμό, όσο και για όταν τα καταφέρνουμε. Έτσι, στην αριστερή εικόνα και στο σενάριο που ο χρήστης απέτυχε να μαντέψει το μυστικό αριθμό, βλέπουμε πως για την πρώτη του προσπάθεια έχει επιλέξει τον αριθμό 1. Επειδή όμως αυτός δεν αντιστοιχεί στο μυστικό αριθμό, ενημερώνεται με το μήνυμα λάθους, καθώς και για το πλήθος των προσπαθειών που το απομένουν. Παρόμοια και για τη δεύτερη, τρίτη και τέταρτη προσπάθειά του, όπου ο χρήστης επιλέγει τους αριθμούς 7, 3 και 2 αντίστοιχα και ενημερώνεται με τα μηνύματα λάθους και το πλήθος των προσπαθειών που το απομένουν. Στην πέμπτη και τελευταία του προσπάθεια, ο χρήστης επιλέγει τον αριθμό 8, ο οποίος όμως και πάλι δεν είναι αυτός που αντιστοιχεί στο μυστικό αριθμό, με αποτέλεσμα να χάσει στο παιχνίδι και να του αποκαλυφθεί ο μυστικός αριθμός. Στη δεξιά εικόνα και στο σενάριο όπου ο χρήστης μαντεύει επιτυχώς το μυστικό αριθμό, βλέπουμε ότι οι δύο πρώτες του προσπάθειες είναι αποτυχημένες, καθώς και τα αντίστοιχα μηνύματα λάθους και πλήθους προσπαθειών που το απομένουν. Η τρίτη του όμως προσπάθεια είναι επιτυχής και έτσι ο χρήστης ενημερώνεται με το μήνυμα Correct Bingo, καθώς και για το ότι το παιχνίδι θα ολοκληρωθεί σε 3 δευτερόλεπτα όπως και γίνεται.